Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ο κύριος Βακαλάος μας ζήτησε να κάνουμε ένα γλυκό. Μια γλυκιά, απλή και νόστιμη συνταγή. Τα ζητούμενά του. Κάτι που θα το λατρέψουν όλοι και θα γλύφουν τα δάχτυλά τους. Ένα ζεστό, αφράτο, νόστιμο και λαχταριστό κεκάκι. Θέλει να βγάζει φρεσκάδα και να έχει αρκετό χρώμα για να γαργαλίσει τις αισθήσεις των παιδιών, αλλά να κάνει και τις γυναίκες να το θέλουν. Αυτά τα πολύχρωμα τροφάκια. Σαν καναβούρι. Δεν μπορούμε να βάλουμε κάτι πιο μοντέρνο. Ο κύριος Βακαλάος δεν έμεινε απόλυτα ικανοποιημένος από την πρώτη πρόταση. Νομίζω τώρα κατάλαβα τι ακριβώς θέλει και πάω να το παρουσιάσω. Καρδούλες. Είναι ο Βακαλάος για καρδούλες. Ένα γλυκό. Πρέπει να βγάζει μια ελληνικότητα. Με το τρίτο debrief κατάλαβα τι ακριβώς θέλει και τώρα θα το πετύχουμε. Ούτε αυτή τη φορά ήταν αυτό που ήθελε. Θέλει και αξίες και χρώμα και παράδοση και απ' όλα. Θα βάλω τα πάντα. Θα προσθέσω ό,τι χρειαστεί για να το φάει επιτέλους. Έχουμε πρόβλημα ταυτότητας. Μήπως τελικά να κάνω μουσακά? Μεγάλωσε τότε.